Ουιτ, μαμά μου. Με στείλει η μαμά μου να πάω να παραπονεθώ για τον κύριο Καραγιώζη που μου είχε κόψει το μαλλί, ευτυχώς το μαλλί μου δεν το πήραξε πάλι καλά, μου είχε κόψει το μουστάκι όπως να είναι και ειδού τα αποτελέσματα. Ουίτ, μαμά μου, κάτσε να χτυπήσω εδώ την πόρτα. Σας παρακαλώ κύριε Ταχύρ, πηγαίνετε να δείτε ποιος κατεδαφίζει το κτίριο, ή μάλλον όχι, θα στείλω τον κύριο Δερβένα να έρθει εδώ να δει την κατάσταση, να την ελέγξει. Γιατί δεν είναι πράγματα αυτά. Άιντε ρε Κάρτερ, ποτέ να είσαι εσύ ωραία. Ουίτ, μαμά μου, εγώ είμαι ο μορφωνιός με το όνομα και ήρθα κύριε Βελιγέκα μου να παραπονεθώ για τον κύριο Καραγιώζη. Ωραία, τι έκανε πάλι ώρα το πεζεβέια. Έκανε το ότι είχε ανοίξει ένα μπαρμπεράδικο την περασμένη εβδομάδα και μάλιστα το έκλεισε γρήγορα. Και τέλος πάντων ειδού τα αποτελέσματα με το μουστάκι μου. Ουιτ, ζου 3 λαρί. Ο Άιντο ρε μάλιστα. Ο Άιντο ρε σε έκανε ρε μπλε μαρένο ρε σε έκανε. Γι' αυτό ήρθα κι εγώ εδώ πέρα να παραπονεθώ. Ο Άιντορ το έχει συμφωνήσει ώρα με τα μπασάρα αυτά το πράγμα. Δεν το έχουμε συμφωνήσει, αλλά πίστεψα ότι δεν θα πειράξει να είναι ανοργάνωτο αυτό το πράγμα, να μην έχει οργανωθεί. Ο Άιντορ Κάρτερ, ωραία. Κάρτερ! Ή του μαμά μου, τι αγριά άνθρωπος είναι αυτός. Βίζο, prima la chicando esperemos a valles caranguizo mos tumberlemoza οζά. Ποιος τραγουδάει ρίχτου ένα ξύλο καλό. Καταλαβαίνει. Με τρομάξατε. Καταλαβαίνει. Πάει τώρα που θα με κάνεις και τα ώρα. Μπράβο παλικάρι μου. Δεν πάει τζάφα το πιλάφι που σου δίνουμε. Πάει τώρα. Θα κάνει τούκα κανένας ωραία από εδώ πέρα. Δεν θα κάνει. Δεν τολμάει. Πάει τώρα. Πάει τώρα να με φρουρώσω ρε. Να προσέχω να μην πεταχτεί ωραία κανένα πεζεβέλια. Uai, Μανουάλα, μα πούσε τα πατούπα, πούσε ξουροπατσά. Αι, δώστε μου το τζιπ να κατέβω την κατηφοριά. Uai, Μανουάλα, με έχω να πάω. Αι, κάτω στην πεζάρια πάλι. Uai, να ρουβουλήσω να δω τη χαμπέρια. Αι, τώρα τσούγκερα το και εσύ ωραία με τα σύρματα. Αι, να του φέρω μια ψύχα γυροβουλιά. Αι, καλόν. Uai, Μανουέλα, αι πούσε κύριε Γιώργινα, αι δω μου το κοκαλάκι της νυχτερίδας να με φάει το μάτ. Σιγά παλικάρι μου, θα τα γκρεμίσεις όλα. Πάει τώρα κάνω ό,τι μπορώ.